Άφησα λίγο να κρυώσει, πάμε να δούμε τι κάναμε. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χαλβά με ταχίνι, έτσι. Είναι ο λεγόμενος χαλβάς του μπακάλι. Είναι εύκολος, αρκεί να ακολουθήσετε τα βήματά μου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα κατσαρολάκι θα βάλουμε 500 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλουμε ένα σφινάκι νερό 20 γραμμάρια. 2 κουταλιές της σούπας γλυκόζι. Ξεκινάμε το βράσιμο μέχρι να φτάσουμε τους 118 βαθμούς, έτσι. Θα αλλάξει το χρώμα της καραμέλας, θα γίνει λίγο ξανθό για όσους δεν έχουν θερμόμετρο. Είναι σημαντικό να καθαρίζετε τα τυχώματα της κατσαρόλας, γιατί δεν θέλουμε να μείνει καθόλου κρυσταλλική ζάχαρη, για να μην μας ζαχαρώσει, αν και έχουμε βάλει την γλυκόζη που δεν υπάρχει πρόβλημα. Θέλουμε ακόμα, είμαστε στους 104. Θα αρχίσει να γίνεται διάφανη τώρα και μετά θα αρχίσει να σκουραίνει. Έτσι, μόλις πάρει το ξανθό χρωματάκι θα το βγάλετε από τη φωτιά. Είμαστε στους 117. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Ωραία, φτάσαμε στο επιθυμητό. Εδώ έχω 1 κιλό ταχίνι. Θα βάλω 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι, ανακατεύω καλά, ξεκινάω να βάλω το σιρόπι μου τώρα σταδιακά στο ταχίνι, έτσι. Βάζω λίγο, κυκλικές κινήσεις, μόλις πάρει το πρώτο συνεχίζουμε. Ανακατεύουμε πάντα με κυκλικές κινήσεις και αφήνουμε σιγά σιγά το μείγμα μας να κρυώσει. Ανακατεύοντας όμως, έτσι. Θα πάρουμε ένα κομμάτι, θα το βάλουμε σε ένα άλλο μπολ όσο είναι ζεστό, θα προσθέσουμε 20 γραμμάρια κακάο. Δουλεύουμε λίγο πρώτα αυτό με το κακάο, γιατί θέλουμε να του δώσουμε χρώμα και γεύση.
Ωραία. Και πάμε τώρα να συνεχίσουμε να ανακατεύουμε τον χαλβά μέχρι να κρυώσει. Έτσι θέλουμε λιγάκι, ένα 5 λεπτό, 10 λεπτό. Κοιτάξτε πως πρέπει να είναι, βλέπετε, σαν χώμα και να κάνει ίνα. Θα πάρουμε μία φόρμα θα βάλουμε τη μισή ποσότητα και θα πιέσουμε καλά. Η διαδικασία, όπως είδατε, είναι πάρα πολύ εύκολη. Να φτιάξετε το δικό σας χαλβά. Θα ρίξουμε μέσα το κακάο. Και θα ρίξουμε τώρα τον υπόλοιπο χαλβά. Μοιράζουμε λίγο. Κλείνουμε. Και πιέζουμε. Πιέζουμε όσο μπορούμε για να πάρει και το σχήμα της φόρμας, αλλά και να μην έχει κενά. Κοιτάξτε πως είναι ο χαλβάς. Λοιπόν, τώρα θα μου τον αφήσετε να κρυώσει καλά, να σφίξει, για να μπορέσουμε να τον κόψουμε. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!